Δύναμη της σκέψης για τους τεμπέληδες στο σώμα, αλλά δυνατούς στο μυαλό. Πάμε μια πάνω. Έλα. Απλά αν περιμένετε μια δουλειά 2 μέρες, εμείς θα την κάνουμε σε 2 εβδομάδες. Γιατί και τι αγελάγες. Απάνω. Γιατί διαβάζεις. Γελάς με μένα. Βεβαίως. Με μένα και γελάω γιατί σε αστείωτα να ρωτεύεσαι. Έτσι μπορώ. Το γυρίσω λίγο. Και απ' την άλλη. Κάντο. Και απ' την άλλη. Και ξανά πίσω. Δεν μπορώ, αλλά τα νεύρα μου! Δεν μπορώ, είμαι εκτός ελέγχου! Είμαι εκτός ελέγχου! Διάολε! Μέσα από